Εδώ λοιπόν έχουμε τη νέα βιντεοκάμερα της Toshiba, την Cameo S10. Αυτό είναι το κουτί της. Μπορούμε τώρα λοιπόν σιγά σιγά να την ξεπακετάρουμε. Το πρώτο λοιπόν πράγμα που βγάζουμε μέσα από το κουτί είναι φυσικά η ίδια η βιντεοκάμερα. Την βλέπετε μέσα στη συσκευασία της. Ανοίγουμε λοιπόν και το υπόλοιπο. Έχουμε λοιπόν ένα μικρό φυλάδιο για τη χρήση της μπαταρίας. Συνεχίζοντας να βγάζουμε πράγματα έχουμε το CD που συνοδεύει την κάμερα για σύνδεση με τον υπολογιστή, το βιβλίο Quick Start, οδηγός γρήγορης εκκίνησης, που είναι σε διάφορες γλώσσες και φυσικά και στα ελληνικά. Την εγγύηση, συμπεριλαμβάνεται μια μικρή θήκη μεταφοράς. Εδώ έχουμε ένα μικρό τρίποδο το οποίο συνοδεύει την κάμερα. Είναι πολύ χρήσιμο και αυτό. Έχουμε ένα καλώδιο HDMI, ένα καλώδιο σύνδεσης βίντεο με καρπάκι για σύνδεση προφανώς με την τηλεόραση και αυτό. Εδώ έχουμε ένα adapter για το ρεύμα. Αυτά είναι για την HDMI από ό,τι βλέπω. Εδώ έχει ένα πανάκι καθαρισμού. Και εδώ έχει ένα λουράκι για την... εντάξει, για τη μεταφορά είναι και αυτό.